Εδώ συμφωνούμε. Γι' αυτό λέω, μωρέ, να σε απαλλάξω. Θα σου ρίξω μια σφαίρα ανάμεσα στα φρύδια. Έλεος. Ούτε που το καταλάβει. Και θα ρίξεις μια ξάπλα. Τι φλανά έχει ο άγνωστος στρατιώτης. Πόσα είναι? 700 χιλιάρικα. Πάρτα. Τι είναι αυτά? Ευρώ. Ευρώ να πεις τη μάνα σου. Φέρε τα κανονικά λεφτά, μη σε διάλογο στείλω. Τώρα όλη η Ευρώπη πληρώνει σε ευρώ. Μπήκαμε στην ΟΝΕ. Για δες μούτρα για ονέ. Με κοροϊδεύεις εμένα, παιδί Μακεδόνα. Πάνε πια οι δραχμές. Και πού πήγανε? Δεν ξέρω λεπτομέρειες δηλαδή. Τώρα πια κι εμείς ευρώ. Κάτσε ρε. Τώρα που το λέει κάτι έχει πάρει και εμένα τα αυτή μου. Ευρώ τα είπες. Έτσι μου το είπανε ευρώ. Στο πληθυντικό ευρά. Έχει δίκιο. Να τα πάρουμε. Ρε πανιάνθρωπε. Και πού είναι μόνο κολοκοτρώνης? Πού είναι ο Dr. Pop? Έτσι είναι τώρα πια το ευρώ. Άνευ παπ, άνευ κόλο, κοτρώνει. Ναι ρε, είναι αλλιώτικα αυτά. Και γιατί είναι τόσα λίγα? Είναι 700.000, διότι αν διαιρέσεις 700.000 για 340,75 που είναι το ευρώ είναι 2.054. Να σου δώσω τα 54 σε δραχμές. Λοιπόν. 55. Μακεδόνα. Όταν με πήρος με 10.000 γέμισε και ο τσέπος ολάκερες. Τώρα που δεις 4 κομμάτια. Φταίω εγώ που το ευρώ είναι σκληρό νόμισμα. Μανούσο. Θα δω όμως κοροϊδεύει. Σε σκοτώνω.